Μίχα, σε παρακαλώ. Ο πόνος όλα αυτά τα χρόνια τον έχει κάνει άδικο. Του έχει θολώσει το μυαλό. Πρώτα ο γαμπρός του, μετά η γυναίκα του και τώρα τα δυο εγγόνια του. Δεν θέλει και πολύ για να θολώσει το μυαλό του ανθρώπου. Συγχώρεσέ τον, σε παρακαλώ. Ναι, και εσύ. Τον έχω κι όλα εσύ χωρέσει. Φυσικά. Μίχα. Ναι. Ξέρεις, σκεφτόμουν πως σε αυτά που είπε ο πατέρας δεν πέφτει και πολύ έξω. Τι θέλεις να πεις? Θέλω να πω πως θα μπορούσαμε, εσύ και εγώ, να παντρευτούμε. Όχι και εσύ. Αυτό δεν γίνεται. Ούτε τώρα ούτε ποτέ, αν θες να είμαι ειλικρινής μαζί σου. Δεν ξέρω τι νιώθω για σένα. Τι είναι αυτό που νιώθω. Ξέρω πως αγαπώ. Αλλά μπορώ άνετα να φανταστώ τη ζωή μου και χωρίς εσένα. Πάντα έλεγα πως όταν αγαπάς κάποιον αληθινά, θα πρέπει να είναι αδύνατο να φανταστείς τη ζωή σου χωρίς αυτό. Εγώ δεν μπορώ να το φανταστώ, αλλά εγώ δεν φαίνεται να μετρώ πολύ. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Και βέβαια μετράς. Εγώ είμαι εδώ ακόμα. Και σέβομαι την αγάπη σου και τον πόνο σου. Αλλιώς θα είχα φύγει προπολού. Σκέφτηκα πως μόλις έχασες τα δυο σου παιδιά και πως τώρα δεν γίνεται να σε αφήσω μονάχη. Εσένα σκέφτηκα. Όχι τον εαυτό. Σίγουρα με τον τρόπο μου σε αγαπώ. Είσαι ο άνθρωπος μου. Έγινε μια μέρα που γύρισες από τον Άβερο νωρίτερα. Δεν το ήξερα και δεν είχα προετοιμαστεί. Αυτό είναι πουστιά, εσύ. Πουστιά, κατάλαβες. Με αφήνεις να νομίζω πως όλα είναι εντάξει. Και να ορμάω αυτός και υποψίαστος, αλλά μην σημαίνει τίποτα. Κι εγώ ηλίθιος να πέσω στην παγίδα. Να μην φανταστώ τίποτα. Γιατί τι κάνεις, φίλε. Θα έπρεπε να το περίμενες. Θα έπρεπε να το περίμενες. Μάλιστα, θα έπρεπε να το περίμενες. Θεέ μου, τι κουτί που είσαι. Αν έχεις χρησιμοποιήσει ελάχιστα το μυαλό σου, θα έχεις καταλάβει πως δεν σε θέλω. Είχα! Για δες τα χάλια σου! Για δες τα χάλια σου! Είναι αυτό κάτι με το οποίο θα ήθελε κανείς να ζήσει μαζί όλη του τη ζωή. Με αυτή την ξερακανή μάπα. Με αυτή την κλαψιάρικη, ηλίθια φάνταση λέγια με τα πόδια σου! Να ξέρεις πόσο με ελθιάζεις. Δεν είχα φανταστεί πόσο μπορείς να συγχαθείς κάποιον. Τώρα το ξέρω. Ξέρω πως αν κάποιον συχαίνομαι, αυτή είσαι εσύ! Ας το ξεχάσουμε. Ό,τι έγινε, έγινε. Και τι έχεις σκοπό να κάνεις από εδώ και μπρος. Χαμάρωσε τον εαυτό σου! Δες πως στέκεσαι! Μια αληθινή γυναίκα θα ήταν τώρα διαλυμένη στο πάτωμα. Διαλυμένη! Θα έσκουζε και θα γίνει μαύρο δάκρυ. Τι θα ωφελούσε, Μίχα, Τι θα ωφελούσε. Τουλάχιστον έτσι θα μπορούσε κανείς να σε συμπονέσει. Να νιώσει κάποια λύπηση που να μοιάζει σαν αγάπη. Δεν χρειάζομαι λύπηση, Μίχα.
Ο Θεός ξέρει μονάχα πώς έχω κλάψει για σένα. Και εσύ καθόσουν δίπλα μου διάβαζες την εφημερίδα σου και έπαιρνες χαμπάρι τι περνά μια γυναίκα που αγαπά. Λες πως με συγχαίρεσαι. Και έχεις δίκιο. Όμως στην κοιλιά που είχα μεγαλώνει το παιδί σου και πρέπει να αποφασίσεις τι θα κάνεις, γιατί σε λίγο θα αρχίσει να φαίνεται. Δεν θέλω να έχω καμιά σχέση με όλα αυτά. Μίχα! Όπου να είναι, θα βγει ο Πάτερ Μάρκος. Δεν θα αργήσει. Θέλεις να αρχίσει λίγο ακόμα? Δεν μπόρεσα να έρθω πιο γρήγορα. Καλησπέρα κύριε Μίχα, πονάτε? Είστε πολύ τυχερός που έχετε μια τέτοια γυναίκα δίπλα σας να σας νοιάζετε έτσι. Ξέρω εγώ κάτι άλλες περιπτώσεις που να σας τα λέω. Τέλος πάντων, όταν κανείς δεν ξέρει τι του αξίζει και τι όχι. Είστε έτοιμος? Ναι, Πάτερ, ναι. Ήρθα να σας ενώσω με τα ιερά δεσμά του γάμου. Γιώχαν Μίχα Γκότφριντ, είστε έτοιμος να δεχτείτε τη Μαργαρίτα Γκέσε και... Μίλτενμπέργκερ, το γένος Τιμ. Μίλτενμπέργκερ, το γένος Τιμ, ως γυναίκα σας και να της είστε πιστός μέχρι να σας χωρίσει ο θάνατος. Ναι. Και εσείς Μαργαρίτα Γκέσε, Μίλτενμπέργκερ, το γένος Τιμ, είστε έτοιμοι να δεχτείτε τον Γιώχαν Μίχα Γκότφριντ ως άντρα σας. Ναι, Πάτερ, ναι. Από αυτή τη στιγμή είστε ενωμένοι με τα ιερά δεσμά του γάμου μέχρι να σας χωρίσει ο θάνατος. Πάτερ. Είναι νεκρός. Ο γάμος ισχύει. Αυτό δεν αλλάζει με τίποτα. Είναι νεκρός, Πάτερ. Νεκρός. Είναι νεκρός, Πάτερ. Πείτε ένα τραγούδι μαζί μου. Πάτερ. Θέλω να εξομολογηθώ. Είμαι στη διάθεσή σας. Τον δηλητηρίασα, Πάτερ. Για να αναγκαστεί να δώσει όνομα στο παιδί μου κουβαλά κάτω από την καρδιά μου. Δεν ήθελα να τον δω να πεθαίνει, αυτό ήταν μια αρχική σύμπτωση. Ο Πανάγαθος ξέρει τις αληθινές μου προθέσεις. 4 μήνες τώρα κουβαλάω το παιδί μας κάτω από την καρδιά μου και ο πατέρας του αρνείται να το αναγνωρίσει και αυτό είναι αβάσταχτος πόνος για μια γυναίκα. Γιατί τότε σου έρχονται κάτι σκέψεις στο μυαλό που κανείς δεν μπορεί να σταματήσει. Τότε το μυαλό μου θολώνει, Πάτερ μου, και το κακό γίνεται καλό και το κακό καλό και τότε κλαις ολυνυχτής και μου σκέφτεις το μαξιλάρι και παρακαλείς τον Θεό να σε βοηθήσει. Μα το κάνω. Μπορείτε να φανταστείτε τη μοναξιά του ανθρώπου που δεν τον ακούει κανείς. Την ερημιά, πέρα και πέρα. Πάτερ, αν ο Θεός μας λυπότανε, δεν θα ρίχνε τη φρικτή τιμωρία του πάνω στις άμυνες αυτές τις γυναίκες. Γιατί η ερημιά, Πάτερ, είναι το χειρότερο πράγμα στον κόσμο. Αργήσατε. Μόλις επέτρεψα την κόρη σας με τον Γιώχαν Μίχα Γκότφριντ που πέθανε αμέσως μετά. Πατέρα! Επόμενο έρημο, παιδί μου. Μου χρωστάτε 20 φλωρίνια για το μυστήριο που διεκπαιρέωσα. Γκέσε, κάνε καφέ και δείξε την υποκυροσύνη σου έτσι ώστε ο Μπον
να νιώσεις σαν στο σπίτι του. Είναι μακρινός σου ξάδερφος από το ανώβερο και πολύ καλός Σαμαράς. Σαμαράς! Σαμαράς, Γκέσε. Νομίζω πως με καταλαβαίνεις. Σκέφτηκα πως θα μπορούσε να αναλάβει την επιχείρηση. Και λέει πως σε βρίσκει συμπαθητική γυναίκα. Έτσι λέει. Για να μην πολυλογούμε, ζήτησε το χέρι σου. Έτσι κάνουν οι έντιμοι άντρες. Και εγώ το έδωσα τη συγκατάθεσή μου με όλη μου την καρδιά. Από εδώ και πέρα θα μπορεί επιτέλους η ζωή σου να μπει σε ένα αυλάκι και να κυλήσει ήρεμα. Φτάνουν πια το χάος, ο πόνος, η ντροπή. Πατέρα, το παιδί σου μπορεί να διαλέξει μόνη της τον άντρα που θα βάλει στο κρεβάτι. Γκέσε! Αχ, σε παρακαλώ, πατέρα, μη φωνάζεις. Θα φωνάσω στην κόρη μου όποτε θελήσω εγώ. Σου πέρασε από το μυαλό ότι μπορείς να του μαντάρεις στην επιχείρηση μια γυναίκα μονάχη. Το φαντάστηκες? Ναι, πατέρα, νομίζω ότι μπορώ. Γιατί από επιχείρηση ξέρω καλύτερα από το δεν θέλω. Και δεν έχω σκοπό να την αφήσω να μου την πάρει μέσα από τα χέρια. Στον πρώτο σου άντρα είχα δανείσει 1.200 τάλιρα να στήσει το σαμαράδικο στα πόδια του. 1.200 τάλιρα! Στην επιχείρησή σου, Γκέσε, είναι χωμένο το χρήμα μου. Έχω αρκετά. Θα σου τα ξεπληρώσω. Όχι, Γκέσε. Δεν ήρθα εδώ για να το ρίξουμε στο κουβεντολόι. Ήρθα να επισφραγίσουμε την απόφαση που πήρα για σένα. Ακούω τι λες, αλλά δεν θα υπακούσω, πατέρα. Όπως όλοι οι άνθρωποι, έτσι κι εγώ μπορεί να διαλέγω τη ζωή μου. Αυτή τη στιγμή δεν θέλω ψυχή μου άντρα. Ούτε αυτόν, ούτε κανέναν άλλο. Όταν το κορμί μου θα αρχίσει να αποζητά άντρα, θα τον διαλέξω μοναχή μου. Ντροπή σου, Γκέσε. Θα πρέπει να ντρέπεσαι για αυτά που λες. Αχ, πατέρα, είναι κρίμα να πρέπει να ντρέπεται κανείς για την ειλικρίνειά του. Θα σε εξαναγκάσω, Γκέσε. Θα αποδείξω μπροστά στο δικαστήριο ποια είναι τα δικαιώματα ενός πατέρα. Πιείτε μια γουλιά κατά. Να σας ηρεμήσει. Ξάδερφε! Δεν ωφελεί σε τίποτα όταν η γυναίκα δεν θέλει, Σωστά. Ίσως όμως να μην είναι έτσι. Δεν είναι έτσι! Είναι. Βλέπεις, πατέρα, ο ξάδερφος από εδώ είναι λογικός άνθρωπος και ικανός να κρίνει την κατάσταση που βλέπει μπροστά του. Ποια θα ήταν η ζωή δίπλα σε μια τέτοια γυναίκα, το φαγητό που θα του σέρβιρε θα ήταν χαμένο. Θα του πετούσε φυλακή στη μούρη. Ο καφές θα ήταν πικρός. Και το κορμί στον έρωτα, χειρότερο και από ψάρι. Ποια θα ήταν η ζωή δίπλα σε μια τέτοια γυναίκα, Δεν τη θέλω αυτή τη γυναίκα, θειετή μου. Δεν τη θέλω πια. Είναι πολύ έξυπνη για έναν άντρα σαν και εμένα. Εγώ θέλω να είμαι στο σπιτικό μου, θειετή μου. Μαζί της ήμουν μονάχα ο βούλος. Έλα, Μπομ. Καλύτερα να πηγαίνουμε. Θα μου πληρώσεις αυτή την τροπή που μου κάνεις, Γκέσε. Θα μου την πληρώσεις πολύ ακριβά. Δεν έχω να σου πληρώσω τίποτα πια, πατέρα. Τίποτα. Και ποτέ πια. Τσίμερμαν! Κόντεψα να πέσω, ξέρει από την τρομάρα μου. Αχ, είσαι γυναίκα και οι γυναίκες είναι 7 ψυχές. Είναι όμορφο. Είναι τρελό, είναι όμορφο. Σ' αγαπώ. Έλα, Τσίμερμαν. Τα χαϊδολογήματα είναι για τη νύχτα. Ας λογικευτούμε. Σε λίγο θα έρθουν επισκέψεις. Καλά. Ίσως ξαδάκεις μετά. Είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει, Γκέσε. Φοβερό! Τι συμβαίνει? Θα πρέπει κάποτε να σου το πω. Αχ, Ελένα, πες αυτό που έχεις στην καρδιά σου. Και υπάρχει για όλα μια λύση, για όλα. Λοιπόν, ο αδερφός μου, Γκέσε, θα το πιάσω από την αρχή. Όταν πέθανε ο πατέρας μας, άφησε στους δύο γιους του 20.000 τάλιρα για να στήσουν μια άλλη ζωή. Εγώ δεν τα χρειάστηκα αυτά τα λεφτά γιατί είχα το μαγαζί της γυναίκας μου. Όμως ο αδερφός μου, Γκέσε, που είναι 14 χρόνια μικρότερος μου, θέλει να ξεκινήσει κάτι δικό του. Ο αδερφός μου είναι ένας άνθρωπος που θέλει να... άσε με να το ξαναπάρω από την αρχή.
Τα λεφτά για τα οποία σου μίλησα είναι αυτά που δάνεισα σε σένα. Μέχρι εδώ καλά. Όμως, ο αδερφός μου θέλει να ξεκινήσει μια δουλειά και πρέπει να δώσει μια προκαταβολή 20.000 τάλιρα. Και ο αδερφός μου, Γκέσε, καταλαβαίνεις τώρα ότι είναι η διαθήκη του πατέρα μου, Γκέσε, και πρέπει να τη σεβαστώ, Γκέσε, γιατί ο αδερφός μου που... Θέλεις τα λεφτά σου. Όχι εγώ, ο αδερφός μου. Τα 20.000 τάλιρα. Ναι. Έχεις κατανόηση, Γκέσε. Κατάλαβα τι λες, αλλά... Μπορώ να σου τα δώσω. Δεν μπορείς! Δεν μπορώ τώρα. Κοίταξε. Τα λεφτά σου τα παίρνεις σε ένα καινούργιο εργαστήριο, σε καινούργια πράγματα για τη δουλειά. Βέβαια, αυτό μπορεί να φέρει κέρδος, αλλά δεν έχει συμβεί ακόμα. Δεν νομίζω ότι με κατάλαβες καλά, Γκέσε. Δεν σου ζητάω χάρη. Είναι μια απέτηση αυτή. Είναι μια απέτηση αυτή. Ναι, το καταλαβαίνω, αλλά όταν δεν υπάρχει φράγκο, δεν μπορεί να κάνει κανείς τίποτα. Εγώ θέλω τα λεφτά μου και θα πρέπει να ξεπουλήσεις κάτι, Γκέσε, οτιδήποτε. Δεν με ενδιαφέρει πώς θα τα καταφέρεις, είναι δική σου υπόθεση. Εμένα με νοιάζουν τα χρήματά μου. Αφού πολλά πας. Όταν πρόκειται για λεφτά δεν χωράνε αγάπες. Όχι. Πρώτα θέλω να ξέρω, αν αγαπάς. Όταν πρόκειται για τα λεφτά μου, Γκέσε, δεν έχει καμιά σημασία αν σ' αγαπώ ή όχι. Κάτσε να πιεις ένα καφέ και συζητάμε το θέμα πιο σύντομα. Σ' ακούω. Λοιπόν, τι έχεις να μου προτείνεις? Κοίταξε Τσίμερμαν. Το πράγμα είναι απλό. Η επιχείρηση βγάζει ένα κέρδος 800 τάλιρα. Από αυτά τα μισά τα χρειάζομαι να ζήσω. Να συντηρήσω το σπίτι κτλ. Τα άλλα μισά, τα 400 τάλιρα, μπορώ να σου τα δώσω σιγά σιγά σε δόσεις. Αυτή είναι η πρόταση. Η πρότασή σου είναι γελία, έτσι μας βγαίνουν 4.800 τάλιρα το χρόνο και περισσότερο από 4 χρόνια μέχρι να... Αυτό είναι πράγματι γελίο! Όταν μου δάνεισες τα χρήματα, δεν είπες τίποτα για την εξοπλίσή τους. Αυτό έχει γίνει πάνω στην κάψα του έρωτα, Γκέσε. Εκείνη την ώρα λέει κανείς πολλά και κάνει ακόμα περισσότερα. Λοιπόν, μέχρι την Παρασκευή περιμένω να μου μηνύσεις. Πότε σκοπεύεις να μου επιστρέψεις το χρήμα μου? 3 μήνες τη μεγαλύτερη διορία που σου δίνει, αλλιώς θα δώσω εντολή να υποθηκεύσουν το σαμαραδικό σου και τότε θα με γνωρίσεις και από μία άλλη πλευρά. Άσε με να σε συνοδεύσω στην πόρτα και σου εύχομαι καλή τύχη. Αυτό το σπίτι είναι πάντα σε πένθος πιο. Τόσο καιρό. Πώς? Θέλεις να πεις πώς έγιναν όλα αυτά? Δεν ξέρω να σου πω. Όμως μπορώ να σου πω από την αρχή τα γεγονότα. Πρώτα πέθανε ο καλός μου σύζυγος Johann Gottfried Mittelberger. Από κολλικό χωρίς. Αμέσως μετά η μητέρα. Από εσωτερική αιμορραγία. Μετά πεθάνανε τα 2 μου παιδιά, η Ιωάννη και η Αντελαΐδη, από εντερική επιδημία. Μετά πέθανε ο δεύτερος σύζυγός μου, Μίχα Κρίστοφ Γκότφριντ, από... από σύντομη αρρώστια. Και τελευταίος ο πατέρας. Έτσι. Ξαφνικά από εξαιτία. Ήταν πολύ γέρος και είχε αρχίσει να νιώθει το βάρος στους ώμους του.
Γιώργο. Έλειψες πολύ καιρό και τώρα θα πρέπει να είσαι συντετριμμένος μπροστά στο χαμό των δικών μας. Ναι, και εσύ. Έτσι είναι. Νόμιζα ότι θα γύρισα και θα ήταν ώρα όπως παλιά. Όταν λείπει κανείς καιρό από την παρτίδα, ένα σωρό σκέψεις περνάνε από το μυαλό του. Τι να γίνονται οι δικοί του πίσω στο σπίτι. Είδα τόσους πολλούς να πεθαίνουν στον πόλεμο, που ο θάνατος δεν τρομάζει. Μόνο η απώλεια. Και αυτή εδώ είναι πολύ μακριά. Γονείς, λαμπρός, ανήψια. Ευτυχώς που δεν έπαθες τίποτα κι εσύ. Γιατί δεν θα το άραγα. Να γυρίσω πίσω και να μην ζει πια κανείς. Και κανείς να μην θυμάται τον Γιώχαν πριν. Αχ, Αχ, αδερφέ, πόσο θα πρέπει να έχεις υποφέρει. Πόσα δάκρυα θα πρέπει να μου βγεις αυτό. Είχα σκοπό να μείνω μόνο λίγο στην Πέμπτη και να ξαναγυρίσω στο στρατό. Αλλά τώρα χωρίς τα πράγματα έτσι, δεν μπορώ να αφήσω την αδερφούλα μου μονάχη της, φορτωμένη με τόσες ευθύνες. Θα αναλάβω την επιχείρηση για εσάς. όχι! Όχι. Ξέρεις, Γιώχαν, όλα αυτά τα χρόνια μάζεψα με πολύ κόπο το μεράκι που χρειάζεται για τη δουλειά. Και τώρα που η μοίρα το θέλησε να μείνω μοναχή μου, τώρα η επιχείρηση έχει γίνει η ζωή μου. Κοίταξε, θα πάρεις το μερίδιο που σου αναλογεί. Και εγώ δεν θέλω τίποτα άλλο από αυτό που μου ανήκει, αλλά είναι με το σίγουρο. Δεν πρόκειται να αφήσω να φύγει από τα χέρια μου η δουλειά που έστησα με τόσο κόπο. Αδερφούλα, μην ξεχνάς πως είσαι γυναίκα. Και σαν γυναίκα μπορείς σίγουρα να μάθεις ένα σωρό πράγματα. Όμως η σκληρή δουλειά μιας επιχείρησης δεν ταιριάζει στη φύση της γυναίκας. Σε λίγο θα ξανασυνηθίσεις τη γλυκά του νοικοκυριού. Θα αρχίσεις να σιγοτραγουδάς πάλι μπροστά στο τσουκάλι, γιατί η δουλειά σκληραίνει. Χαλάει τα απαλά χαρακτηριστικά μιας γυναίκας. Και εσύ, σίγουρα θέλεις να ξαναγαπήσεις. Και εσύ. Τον άντρα που θα αγαπήσω, Γιώργο, μπορώ να σου πω από τώρα πως θέλω. Πρέπει να δεχτεί πως η γυναίκα έχει μυαλό και λογική. Αλλά επειδή ένας τέτοιος άντρας μάλλον δεν έχει γεννηθεί ακόμα, γι' αυτό λέω να το ξεχάσω. Και θε! Άσε μου να τελειώσω. Γι' αυτό υπάρχω. Για να κάνω σκέψεις και να μπορώ να τις αποτελειώνω. Ηρέμησε. Ηρέμησε και άκουσα. Δεν έχω σκοπό να αφήσω να φύγει από τα χέρια μου το μαγαζί. Ποτέ. Θα ζήσω τη ζωή μου όπως θέλω εγώ. Και αυτός θα πρέπει να είναι ο σκοπός της ζωής όλων των ανθρώπων, Γιώχαν. Να ζει κανείς τη ζωή που διαλέγει. Και οι γυναίκες, Γιώχαν, είναι και αυτές άνθρωποι. Παρόλο που λίγοι άντρες οι γυναίκες το έχουν Και κάνει. θα μου έχεις ζαλίσει το κεφάλι. Αυτά που λες δεν γίνεται να τα δεχτώ. Θα προσπαθήσεις, μετασεβαστείς. Αλλιώς δεν πρέπει να φύγεις. Θα φύγω όποτε θέλω εγώ και θα κάνω αυτό που θέλω εγώ. Δεν γεννήθηκε ακόμα η γυναίκα που θα μου πει τι θα κάνω και πολύ περισσότερο για τα δει μου. Θα αναλάβω την επιχείρηση, Γκέσσα. Όπως με βλέπεις και σε βλέπω. Δεν έχω να πω τίποτα παραπάνω πάνω σε αυτό. Αυτή είναι η τελευταία μου κουβέντα. Κάτσε να πιεις ένα ζεστό τσάι, να σε φτιάξεις. Βλέπεις. Έτσι πρέπει να είναι η γυναίκα. Εργατική και φιλότιμη. Και να αφήνει τις πολλές σκέψεις. Που θα πρέπει να πει καπαλούς. Τώρα να κοιμηθώ τώρα και εσύ. Και ξύπνησε να σε παρακαλώ νωρίς, γιατί θέλω να μάθω τα κανατόπια της δουλειάς. Λουίζα! Κάθε φορά που σε βλέπω
Κάποιος που έχει περάσει τόση τη λήψη και τόση στεναχώρια και μπορεί και κρατιέται έτσι αυτός. Ναι. Αυτός, Χρυσή μου, τα έχει βρει με τον διάολο. Γεια. Με τον διάολο, Χρυσή μου, με τον διάολο. Σε γυναίκα που είμαι κι εγώ. Πρέπει να προτέξεις. Πώς γίνεται και αντέχει μια τόσο ραγισμένη ψυχή. Κάνε μου ένα καφέ. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται και βρίσκεις ξανά και ξανά άντρες που έρχονται με τη θέλησή σου στην κόλαση. Αυτό πια είναι αγριευτικό. Αγριευτικό. Αγριευτικά, ερεθιστικό ήθελα να πω. Με τον άντρα μου βάζουμε συνεχώς στοιχήματα. Ποιος θα είναι ο επόμενος νεκρός σε αυτό το σπίτι. Σου κρύβω ότι έχει πάρα πολύ αγωνία. Συνεχώς ξαφνιαζόμαστε. Αχ, είσαι πολύ καλή. Για φαντάσου, εγώ είχα στοιχηματίσει στον πατέρα σου και ποιος λες να την πλήρωσε. Ομί! Πόσο έξω μπορεί να πέσει κανείς. Αλήθεια. Πόσο έξω μπορεί να πέσει κανείς. Καλέ. Δεν πιστεύω. Πώς είναι το στήθος σου τόσο φουσκωτό και ωραίο. Βαβάκι με λίγο. Βαβάκι. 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 Αφού ξέρω καλά τι αρέσει στους άντρες. Ξέρω ότι τους τη δίνει όταν πρωτοβλέπουν μια γυναίκα. Και πίστεψέ με, δεν μπορώ να κοιμηθώ χωρίς άντρα στο κρεβάτι μου. Γκέσε. Ντροπή σου, γκέσε, ντροπή σου. Ντροπή, Λουίζα! Γιατί? Γιατί κάποιος οφείλει να μην λέει πάντοτε αυτό που σκέφτεται. Αν και από ό,τι φαίνεται, εσένα δεν σε πολύ διαφέρει. Με όλα αυτά τα νυχτοπερπατήματα, τα κρυφά πηγενέλα, να έχεις βγάλει μια χαρά καθαρή. Και για να είμαι ειλικρινής, εγώ δεν θα ήθελα να είμαι στη θέση σου. Είμαι παντρεμένη με τον ίδιο άντρα 15 χρόνια. Πιστό και εργατικό. Και από μένα, ό,τι θέλει το έχει. Είναι πολύ περήφανη. Και δεν ονειρεύτηκες ποτέ να ζήσεις κάτι παραπάνω σε αυτή τη ζωή. Ποτέ. Και δεν σου πέρασε από το μυαλό πόσο όμορφο είναι να είσαι ελεύθερη. Αυτά που σου έχουν μάθει με το ζόρι. Γκέσε, μένω άναυδη και με αυτά που λες και με αυτά που κάνεις. Μάτισέ μου, σε παρακαλώ. Όχι βέβαια. Αχ, έχω μια ανακατοσούρα. Είναι γιατί μαζί με τον καφέ έχεις πιει δηλητήριο. Δηλητήριο. Στον καφέ. Όχι βέβαια. Τέτοιο καλαμπούρι μόνο εσύ θα μπορούσες να το έχεις καρμιστεί. Δεν είναι καλαμπούρι, Λουίζα. Αλήθεια το έχω κάνει. Όχι βέβαια, δεν θα μπορούσες να το κάνεις αυτό. Και όμως καλή. Το έχω κάνει. Γιατί? Για να σε προφυλάξω από το να συνεχίσεις να ζεις τη ζωή που ζεις.
ουσία. Να με.